Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου πάντα άποψη. Σε αυτό το βίντεο Ladies and gentlemen, from Los Angeles, California, The Doors! η κλασική σύνθεση του group ήταν ο ένας και μοναδικός Jim Morrison ως frontman και τραγουδιστής του group και αυτός που έγραφε τους στίχους και τα ποίηματα, ο Robbie Krieger στις κιθάρες, ο Ray Manzarek στα keyboards και ο John Densmore στα drums. 9 studio albums είναι καταγεγραμμένα στην επίσημη δισκογραφία του group, γι' αυτά θα σου μιλήσω και όχι για συλλογές ή live albums, και πάμε να τα δούμε ευθύς αμέσως, ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου album των Doors, δηλαδή αυτό που βρίσκεται στην τελευταία, την ένατη θέση. Bird of prey, bird of prey. 7 χρόνια μετά το θάνατο του Jim και 5 από την οριστική διάλυση του group, και υποτίθεται ότι οι εναπομείνατες Doors επανασυνδέθηκαν για να μελοποιήσουν κάποια ποίηματα του Jim Morrison. Κάποια από αυτά όμως ήταν ήδη γνωστά και είχαν χρησιμοποιηθεί σε κομμάτια όπως τα Peace Frog, The Wasp, Riders on the Storm. Κάποια άλλα που δεν τα ξέραμε μουσικά είναι κάπως πιο ουδέτερα. Στα σημεία που απαγγέλει μόνο στο Τσιμάκος δεν βρίσκω κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον, οπότε αυτό το άλμπουμ κρίνω ότι είναι μια κυκλοφορία πιο πολύ για τους πολύ φανατικούς της ποίησης του Morrison. Αγαπητέ θεατή μου, δεν ξέρω αν γνωρίζεις ότι μετά το θάνατο του Jim Morrison οι εναπομείναντες Doors έκαναν το ατόπιμα και συνέχισαν ως Doors και κυκλοφόρησαν ακόμα 2 δίσκους. Οπότε στην επόμενη θέση συναντάμε το Other Voices, που είναι ο πρώτος δίσκος που κυκλοφόρησαν οι Doors μετά το θάνατο του Τζιμάκου. Η συγγραφή κάποιων κομματιών μάλιστα είχε ξεκινήσει πριν το θάνατό του, καθώς οι υπόλοιποι 3 τον περίμεναν να γυρίσει από το Παρίσι, όπου και άφησε την τελευταία του πνοή. Μουσικά τώρα, το Other Voices είναι κάτι σαν μια συνέχεια του LA Woman, κυμαίνεται στο ίδιο blues rock psychedelic style. Τα φωνητικά τα έχουν αναλάβει ο Robbie Krieger και ο Ray Manzarek, οι οποίοι όσο φιλότιμα και αν προσπαθούν να εκτελέσουν τα νέα τους καθήκοντα, σε καμία περίπτωση βέβαια δεν μπορούν να υποκαταστήσουν έναν Jim Morrison. Δεν χωράει αμφιβολία ότι είναι ένας αξιοπρεπής δίσκος, εξάλλου κανείς εκ των Ray Manzarek, Robbie Krieger και John Densmore δεν ήταν τυχαίος μουσικός, αλλά ένας δίσκος κάτω από το brand name The Doors, χωρίς τον Jim Morrison στα φωνητικά, είναι καταδικασμένος να μείνει στον πάτο της λίστας. Το Full Circle κυκλοφόρησε το 1972 και είναι ο δεύτερος δίσκος που κυκλοφόρησαν οι Doors μετά το θάνατο του Jim Morrison. Το Full Circle, όπως και το Other Voices βέβαια, απλά δεν μπορεί να λογίζεται και αυτός ως Doors δίσκος. Εκτός του ότι προφανώς απουσιάζει ο Jim, είναι ελάχιστα αυτά που θυμίζουν τους κλασικούς Doors, ακόμα και αυτή η ίδια η μουσική. Μέχρι και το χαρακτηριστικό ηλεκτρικό πιάνο του Ray Manzarek είναι σχεδόν απόν από το δίσκο. Ως κάτι άλλο τώρα, η μουσική που παίζουν οι εναπομείναντες Doors στο Full Circle είναι μια καθαρή jazz fusion με κάποιες υποψίες funk και rock and roll, με ευτυχώς σχετικά λίγα φωνητικά, γιατί και όπου αυτά υπάρχουν είναι πολύ μέτρια. Αν λοιπόν θέλεις να αντιμετωπίσεις το συγκεκριμένο άλμπουμ ως έναν one-off δίσκο ενός τέτοιου σχήματος, μπορεί και να βρεις κάποια ωραία πραγματάκια εδώ, όπως τα Verdi Lac, Mosquito και The Piano Bird. Επαναλαμβάνω όμως, μην περιμένεις να ακούσεις κάτι που θα θυμίζει τους παλιούς Doors. Αντίστοιχο ατόπιμα με τους αναπομείναντες Doors, που συνέχισαν δηλαδή χωρίς τον εμβληματικό frontman τους, είχαν κάνει και οι Talking Heads, αλλά τουλάχιστον εκείνοι φρόντισαν να παραφράσουν το όνομα κάτω από το οποίο συνέχισαν ως The Heads και να κυκλοφορήσουν έναν one-off δίσκο, το No Talking, Just Heads. Αν το έκαναν αντίστοιχα και οι Doors και άλλαζαν το όνομά τους ως No Doors, Just The Frames, τουλάχιστον θα ήταν πολύ πιο τίμιο. Για μένα ο λιγότερο καλός δίσκος των Doors της κλασικής περίοδου τους είναι το Waiting for the Sun, το τρίτο άλμπουμ των Doors που μετά τους 2 πρώτους ογκόληθους ίσως και να θεωρήθηκε αποτυχημένος. Βέβαια εδώ έχουμε κάποια εξαιρετικά κομμάτια όπως τα Hello I Love You, Love Street, The Unknown Soldier και βέβαια το Spanish Caravan με εισαγωγή από το Asturias του Isaac Albeniz. Το Not to Touch the Earth είναι από τα πιο εκνευριστικά τραγούδια των Doors, ενώ τα υπόλοιπα είναι κάπως πιο μέτρια. Ο Τζιμάκος τραγουδάει και υπόσχεται πολύ αγάπη και έρωτα στο Waiting for the Sun. Τα 5 από τα 11 κομμάτια έχουν τη λέξη love μέσα. Overall όμως κρίνω ότι το Waiting for the Sun είναι το πιο αδύναμο άλμπουμ τους από τα άλλα της κλασικής τους περίοδου. Can you
The Soft Parade που κυκλοφόρησε το καλοκαίρι του 1969. Ένας δίσκος με μπόλικα πνευστά και έγχορδα με κάποια αρκετά καλά αλλά από τα πιο παραγνωρισμένα singles του group όπως τα Tell All The People, Running Blue και Wishful Sinful. Επίσης πολύ καλά κομμάτια είναι και το Touch Me, το πιο πολύ ακουσμένο hit από το άλμπουμ, το Rock and Roll Easy Rider, πολύ συμπαθητικό, το Shaman's Blues και Do It, πολύ ιδιαίτερα και βέβαια το 8 λεπτό The Soft Parade, άλλο ένα πολύ ενδιαφέρον μεγάλο σε διάρκεια κομμάτι από αυτά που συνηθίζουν να βάζουν οι Doors στο τέλος κάθε άλμπουμ τους, αλλά και που είναι αισθητά το λιγότερο συγκλονιστικό τους σε σχέση με τα άλλα μεγάλης διάρκειας κομμάτια τους. Αρκετά συμπαθητικό και ενδιαφέρον και πολυσυλλεκτικό το Soft Parade, έχει μέσα του rock and roll, country, blues, ψυχεδέλεια, ορχιστρικά περάσματα, πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Morrison Hotel, το πέμπτο άλμπουμ του group που κυκλοφόρησε το 1970. Θεαματική αλλαγή προς το καλύτερο σε σχέση με τα δύο προηγούμενα μετριότερα άλμπουμς, δηλαδή το Waiting for the Sun και το The Soft Parade. Άλλο ένα πολυσυλλεκτικό άλμπουμ, οι Doors σιγά σιγά εισάγουν και το blues στοιχείο στη μουσική τους και αυτό φαίνεται αρχικά σε ένα από τα πιο εμβληματικά κομμάτια του group που υπάρχει εδώ, το Roadhouse Blues, αλλά και στο The Spy. Το κομμάτι Waiting for the Sun μάλλον γράφτηκε για το album Waiting for the Sun και αν είναι έτσι είναι να απορείς πως έμεινε έξω από αυτό και χώρισε στο Morrison Hotel. Μου άρεσουν πάρα πολύ εδώ και τα You Make Me Real, Peace Frog, Ship of Fools, Maggie McGill και το πολύ πιο συναισθηματικό Blue Sun. Strange Days του 1967. Κυκλοφόρησε και αυτό την ίδια χρονιά με το ντεμπούτο άλμπουμ των Doors. Επίκαιρο και προφητικό το ομότιτλο κομμάτι, όπως επίκαιρο είναι και ένα από τα singles του άλμπουμ, το People Are Strange. Μουσικά το άλμπουμ δεν έχει και μεγάλες διαφορές από τον ντεμπούτο, γιατί τα περισσότερα κομμάτια του γράφτηκαν την ίδια εποχή που γράφτηκαν και τα αντίστοιχα του πρώτου. Μερικές φορές βέβαια έχω την αίσθηση ότι μάλλον κράτησαν τα καλύτερα κομμάτια για τον πρώτο, αν και στο Strange Days υπάρχουν κάποια εξίσου εκπληκτικά κλασικά Doors κομμάτια, όπως τα Love Me Two Times, People Are Strange και βέβαια το καταπληκτικό 11 λεπτό When the Music is Over που κλείνει το δίσκο, το οποίο είναι ένα κομμάτι ορισμός του ότι η μουσική δεν είναι μόνο νότες αλλά και οι παύσεις, και είναι ένα κομμάτι που κάνοντας review τους δίσκους και τα τραγούδια των Doors για τις ανάγκες αυτού του βίντεο συνειδητοποίησα ότι για μένα είναι το καλύτερό τους κομμάτι. Cancel my subscription to the Resurrection. Send my credentials to the House of Detention. Αυτοί οι στίχοι γράφτηκαν το 1967. Καταπληκτικό άλμπουμ το κύκνιο άσμα του Jim Morrison με τους Doors, το LA Woman του 1971. Στο οποίο το group, εκτός από το χαρακτηριστικό ψυχεδελικό rock ήχο του, έχει ενσωματώσει πλήρως σε αυτόν και τα νεγρικά blues που είπαμε και πιο πριν στο Morrison Hotel και που είναι πολύ πιο έντονα σε κομμάτια όπως τα εξαιρετικά Been Down So Long, Cars Hiss By My Window και Crawling King Snake του John Lee Hooker. Τα καλύτερα κομμάτια του LA Woman για μένα όμως είναι τα συγκλονιστικά Love Her Madly και Texas Radio and the Big Beat, μαζί βέβαια με τα all-time classics LA Woman και Riders on the Storm, που ήταν και ένα από τα πρώτα rock τραγούδια που άκουσα στη ζωή μου. Επίσης το Hyacinth's House έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον χωρίς να υστερούν καθόλου και τα υπόλοιπα. 3 μήνες μετά την κυκλοφορία του LA Woman, δυστυχώς ο Τζιμάκος θα αφήσει τον μάταιο του το κόσμο στην υπερβολικά τρυφερή ηλικία των 27 ετών, πληρώνοντας και αυτός τις αλόγιστες καταχρήσεις του, αφήνοντας ένα δυσαναπλήρωτο κοινό στην rock μουσική, η οποία έχασε έναν από τους μεγαλύτερους αντισυμβατικούς ποιητές της. Ο Jim έχασε τη ζωή του στο Παρίσι, σε μια μάλιστα περίοδο που προσπαθούσε να απεξαρτηθεί από τις κακές του συνήθειες. Στην κορυφή των άλμπουμς των Doors, το συγκλονιστικό ντεμπούτο άλμπουμ τους που κυκλοφόρησε το 1967. Απίστευτα όριμο για ντεμπούτο άλμπουμ, έχει μέσα ξεπέραστα κομμάτια όπως τα Break On Through, Alabama Song, Backdoor Man, Take It As It Comes, έχει κάποια άλλα κρυφά διαμαντάκια όπως τα Soul Kitchen, The Crystal Ship και I Looked At You,
με αποκορύφωμα βέβαια τα δύο αριστουργηματικά κομμάτια που κλείνουν την κάθε πλευρά, δηλαδή τα Light My Fire που κλείνει την πρώτη και το The End που κλείνει την δεύτερη. Ακόμα και τα πιο αδύναμα κομμάτια του άλμπουμ όπως το 20th Century Fox και το End of the Night, ανάμεσα σε όλα τα παραπάνω ακούγονται αρκετά καλά. Το πιο συγκλονιστικό της υπόθεσης ακούγοντας αυτό το άλμπουμ κάθε φορά είναι ότι δεν έχω την αίσθηση ότι αυτό ηχογραφήθηκε το 1966 και κυκλοφόρησε το 1967, δηλαδή ότι είναι μεγαλύτερο και από μένα. Πραγματικά έχω την αίσθηση, και πάντα την είχα κάθε φορά που το άκουγα, ότι αυτό το άλμπουμ, όπως και το Strange Days, το επόμενο δηλαδή, ακούγονται και τα δύο τόσο φρέσκα που είναι σαν να έχουν ηχογραφηθεί πρόσφατα. Αυτά ήταν τα 9 άλμπουμ των θρυλικών Doors, ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Αν διαφωνείς, γράψτε μου στα σχόλια τις αντιρρήσεις σου και τις δικές σου προτιμήσεις. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.